Ηλία μου, θέλω να σε ευχαριστήσω που ήρθες στο 4ο All Star Basketball Camp. Εγώ ευχαριστώ, Χριστίνα μου, για την πρόσκληση. Πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά έχω διδυτή στο δικό μου το camp και ήταν μεγάλη μου τιμή να είσαι κοντά μας και να μοιραστείς και να ακούσεις όλα τα ερωτήματα που είχαν τα παιδιά. Και θέλω έτσι να μας πεις και λίγο την εμπειρία σου, πώς σου φάνηκε το camp μας που ήρθες εδώ, τα παιδιά. Πες μας λίγο αυτό. Συγχαρητήρια για την ωραία δουλειά που κάνετε. Είδα μεγάλη δραστηριότητα. Τα παιδιά μεγάλη εβδομάδα τους έβλεπα τρέχανε πανηγόρητα, αλλά τους έβλεπα να τους αρέσει, που αυτό είναι σημαντικό, να περνάνε όμορφα. Και μπράβο σας γι' αυτό, γιατί είναι κάτι πολύ σημαντικό. Η Μεγάλη Πέμπτη και τα παιδιά διψάνε για να έρθουν αύριο, οπότε Μεγάλη Παρασκευή και λες, όπα, είναι κάτι ωραίο. Οπότε είναι μεγάλη να έρθουν και του χρόνου καλύτερα, και το καλοκαίρι ακόμα πιο πολλά παιδιά, γιατί πραγματικά δουλεύετε πολύ καλά. Οι δραστηριότητες ήταν πάρα πολύ ωραίες. Εγώ ευχαριστώ για το κάλεσμα, ήταν μεγάλη μου χαρά. Βρέθηκα ανάμεσα σε διαφορετικές ηλικίες που η κάθε μία είχε να μου δώσει κάτι άλλο, γιατί δεν είναι μόνο εγώ να δώσω, πήρα κιόλας. Γιατί το βλέπεις, το δικό μας το γεγονός, το βλέπεις και από άλλη οπτική γωνία, από την ηλικία του παιδιού. Σωστά. Και ένας μεγάλος ίσως φιλτράρει, αυτοί δεν φιλτράρουνε, και κάτι που είναι να πούνε θα στο πούνε. Σωστά, σωστά. Λοιπόν, και ήταν ευχάριστο, ήταν πολύ ωραίο. Μοιράστηκες μαζί μας πολύ ωραίους κανόνες, τα οποία τα παιδιά μπορεί να μην ήξεραν, και μας μίλησες για το Zero Step, για το Euro Step, την επαφή, μας είπες πώς πρέπει να είναι αμυντικός και επιθετικός, τι πρέπει να κάνει μέσα στο γήπεδο, έτσι ώστε να αποφεύγει κάποια fouls που δεν πρέπει να πάρει. Βασικό να μάθουν τα βασικά. Τα βασικά, αλλά δεν πάμε στα πιο advanced μέσα, αλλά στα βασικά μπορούμε να μείνουμε στην επιφάνεια. Ναι. Γιατί αυτό είναι η επιφάνεια. Μετά υπάρχει το παγόβουνο από κάτω, είναι τεράστιο. Οπότε εμείς μείναμε τώρα στην κορυφή του παγόβουνου. Τα λίγο τα οποία μπορούν να τα αντιληφθούν και από μόνοι τους αυτές τις ηλικίες, για να τους βοηθήσουμε να γίνουν καλύτεροι. Πολύ ωραία. Πες μας και λίγο πόσες επαφές είναι που γίνεται σε ένα παιχνίδι περίπου. Ανά μέσο όρο υπάρχει. Εντάξει, βασικός κανόνας του μπάσκετ είναι το φάουλ. Ναι. Το φάουλ είναι επαφή. Οπότε μέσο όρο ανά παιχνίδι υπάρχουν γύρω στις 55.000 επαφές, έχει πει το ΤΕΦΑ Αθηνών, που το έχουν ψάξει. Και από εκεί εμείς σφυράμε 40 με 45 φάουλ. Οπότε πρέπει εμείς να βάλουμε, να πιάσουμε τις πιο 40-45 επαφές και να τις διαλέξουμε σαν φάουλ. Εκεί είναι το δύσκολο. Όχι, εκεί είναι το δύσκολο, γιατί αν δεν σφυρίξεις κάποιες επαφές, τότε έχουμε και τους φιλάθλους που θα κάνουν τα δικά τους τα παράπονα, Ναι, εντάξει, okay. Σωστά, πάρα πολύ σωστά. Και να πούμε και στον κόσμο όμως που έρχεται να δει ένα αγώνα, πώς θα ήταν η καλύτερη συμπεριφορά και των γονιών των παιδιών προς τους διαιτητές, αλλά και τα παιδιά προς τους διαιτητές. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το έξω. Το έξω είναι εύκολο. Δεν είναι μόνο προς τους διαιτητές. Πολλές φορές έχω δει γονέας να τσακώνεται με τον προπονητή της ίδιας της ομάδας, της αντίπαλης ομάδας, τον παίχτη του, συμπαίχτη του, τον συμπαίχτη του γιού του ή της κόρης του, τον αντίπαλο. Ο γονέας δεν είναι αυτό. Ο γονέας πρέπει να είναι εκεί και να χαίρεται ότι βλέπει το παιδί του ότι είναι μέσα σε ένα παιχνίδι και παίζει και αθλείται και περνάει όμορφα. Αν δημιουργείς αυτό το στρες και το δείχνεις στο παιδί σου και το στέλνεις στο παιδί σου, μόνο αρνητικά αποτελέσματα μπορεί να έχει στο παιδί σου, και στην ουσία κάποια στιγμή θα σταματήσει. Σίγουρα. Οπότε, κατ' εμέ είναι το ιδανικό. Ναι, να πούμε ότι ένας αγώνας είναι πολύ σημαντικό να έχει πάντα τους παίχτες, τους προπονητές και τους διαιτητές. Αν σε περίπτωση δεν υπάρχουν αυτά που έχω αναφέρει, τότε δεν γίνεται αγώνας. Ενώ χωρίς φιλάθλους σίγουρα μπορεί να γίνει αγώνας πάντα. Έγινε και στο COVID. Ηλία μου, θέλω να σε ευχαριστήσω. Εγώ ευχαριστώ, Χριστίνα μου, που ήρθες. Σου εύχομαι καλή συνέχεια και πολλά καλά παιχνίδια, γιατί τώρα είναι και τα play-offs στην Κύπρο μας. Τελειώνουμε, ναι. Τελειώνουμε. Ωραία, και εύχομαι να σε ξαναδούμε ξανά στο μέλλον. Καλά, καλή συνέχεια και καλό Πάσχα, Επίσης. Τα λέμε. Ναι, ευχαριστώ.